Μαζί μας η Δήμητρα Ζιγούρη, Positive Psychology Coach ηγετών και στελεχών επιχειρήσεων, οργανωσιακή σύμβουλος και ερευνήτρια. Έχει δημιουργήσει την επιχείρηση διεύρυνσης και προσφέρει coaching και workshops σε εταιρείες. Κυρία Ζιγούρη, τι είναι το leadership και executive coaching και πώς βοηθάει τα στελέχη μιας επιχείρησης? Αρχικά να πούμε ότι το coaching σαν διαδικασία είναι το ίδιο σε όποιο πλαίσιο και αν εφαρμοστεί. Ουσιαστικά ο coach δημιουργεί μία σχέση, είναι μία σχέση το coaching, άρα λοιπόν δημιουργεί μία σχέση με τους πελάτες, οι οποίοι ονομάζονται coaches, αυτοί που δέχονται την υπηρεσία, μέσα σε ένα οικείο περιβάλλον, μέσα σε ένα περιβάλλον ουδετερότητας και μη κριτικής. Άρα λοιπόν χτίζει μια σχέση εμπιστοσύνης ο coach και μέσα από τις κατάλληλες τεχνικές, από τις κατάλληλες μεθόδους και τα κατάλληλα εργαλεία, ουσιαστικά βοηθά τον coachee ή τους coaches να καταλήξουν σε κάποιες δράσεις μέσα από τον αναστοχασμό τους, δηλαδή να σκεφτούν τη συμπεριφορά τους και να δουν πώς μπορούν να πετύχουν κάποια πράγματα με καλύτερο τρόπο. Να σκεφτούν εναλλακτικούς λοιπόν τρόπους σκέψης. Και έτσι λοιπόν θα λέγαμε ότι το coaching είναι μια αναπτυξιακή διαδικασία στοχοθεσίας ουσιαστικά. Τώρα το leadership και executive coaching είναι το coaching που αφορά σε ηγέτες και στελέχη επιχειρήσεων, υψηλόβαθμα στελέχη επιχειρήσεων. Ουσιαστικά μέσα από το leadership και executive coaching ο ηγέτης ή το στέλεχος αναπτύσσει ηγετικές δεξιότητες που τον βοηθάει πάρα πολύ να είναι πάρα πολύ αποτελεσματικός στην δουλειά του, του αυξάνει πολύ την ενσυναίσθηση, την συναισθηματική νοημοσύνη του και γίνεται πιο αποτελεσματικός στο να εμπνεύσει τις ομάδες του και να γίνει περισσότερο έτσι, να παρακινήσει θα λέγαμε τις ομάδες του. Άρα λοιπόν ουσιαστικά το leadership και executive coaching ναι μεν αναπτύσσει ηγετικές δεξιότητες, αλλά παράλληλα υποστηρίζει και μία βιώσιμη ανάπτυξη στην επιχείρηση. Οπότε έχει έτσι ένα διτό ρόλο. Ποια είναι τα συνήθεια ευρήματα της έρευνας που πραγματοποιείται στους εργαζόμενους μιας επιχείρησης? Ένα σύνηθες έβριμα είναι η έλλειψη ενσυναίσθησης ανάμεσα στους εργαζόμενους, η οποία πολλές φορές υπονομεύει την επικοινωνία τους. Η ενσυναίσθηση είναι κομμάτι της συναισθηματικής νοημοσύνης, η οποία είναι σπουδαία στον εργασιακό χώρο. Και γι' αυτό και όλα την καλλιεργούμε μέσα από το coaching, αλλά και καλλιεργείται και μέσα από εκπαίδευση. Η συναισθηματική νοημοσύνη είναι πάρα πολύ σημαντική για να μπορεί ο εργαζόμενος να διαχειριστεί καλύτερα τα συναισθήματά του και με αυτόν τον τρόπο χτίζεται μέσα στην επιχείρηση μια κουλτούρα ανοιχτότητας και διαλόγου, η οποία είναι πολύ σημαντική για την αποτελεσματικότητα όλης της επιχείρησης. Ένα άλλο πολύ σημαντικό έβριμα είναι η έλλειψη σαφήνειας εργασιακών ρόλων. Πολλές φορές παρατηρούμε ότι πάρα πολλοί εργαζόμενοι επομίζονται τις αρμοδιότητες άλλων και αυτό το φαινόμενο έχει ως αποτέλεσμα πολλές φορές ο άνθρωπος αυτός να πάθει εργασιακή εξουθένωση, το λεγόμενο burnout. Οπότε ουσιαστικά ο ίδιος κατασπαταλά τους σπόρους του και έτσι κάνει μια υπερπροσπάθεια ώστε να καλύψει και τις ανεπάρκειες άλλων εργαζομένων. Επίσης, πολλές φορές η ηγεσία γίνεται πολύ συγκεντρωτική. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι εργαζόμενοι να μην λαμβάνουν μέρος στις αποφάσεις και να δημιουργείται έτσι μια κουλτούρα απομόνωσης θα λέγαμε και φόβου στους εργαζόμενους, γιατί δεν παίρνουν οι ίδιοι πρωτοβουλίες, δεν έχουν την άνεση να πάρουν πρωτοβουλίες. Οπότε αυτό δημιουργεί ένα κακό κλίμα μέσα στην επιχείρηση και αρχίζει να απομονώνεται ο εργαζόμενος. Ένα ακόμα πολύ συχνό έβριμα είναι που λειτουργεί και συμπληρωματικά στο προηγούμενο έβριμα. Είναι το γεγονός του ότι δεν υπάρχει ανατροφοδότηση, ούτε από πάνω προς τα κάτω, αλλά ούτε από κάτω προς τα πάνω. Τι σημαίνει ανατροφοδότηση? Σημαίνει να γνωρίζει ο εργαζόμενος ποια είναι τα σημεία στα οποία μπορεί να βελτιωθεί. Να υπάρχει λοιπόν ένα σαφές πλαίσιο επικοδομητικής ανατροφοδότησης. Γι' αυτό κιόλας προτείνω να υπάρχει αυτή η πρακτική και να εκπαιδεύονται τα στελέχη στην επικοδομητική ανατροφοδότηση, έτσι ώστε να γνωρίζει ο κάθε εργαζόμενος ποιες είναι οι περιοχές στις οποίες μπορεί να βελτιωθεί και να αναπτυχθεί περισσότερο.
Και με αυτόν τον τρόπο πηγαίνει και πολύ πιο μπροστά η επιχείρηση, βοηθά την εταιρεία να προοδεύσει και να αναπτυχθεί περισσότερο. Ένα ακόμα έβριμα είναι το ότι πολλές φορές λείπει η επιβράβευση στους εργαζόμενους και εδώ θα μπορούσα να το συνδέσω αυτό με την έννοια της αντιλαμβανόμενης οργανωσιακής υποστήριξης. Ουσιαστικά είναι η πεποίθηση που χτίζει ο εργαζόμενος ότι η εργασία του εκτιμάται. Οπότε με αυτόν τον τρόπο, όταν δεν λαμβάνει αυτή την πληροφορία και ουσιαστικά την υποστήριξη από τον εργοδότη ο εργαζόμενος, αρχίζει πάλι να απομονώνεται και ουσιαστικά χάνει το νόημα στην εργασία του. Και αυτό τον κάνει σιγά σιγά να μειώνεται η εργασιακή του δέσμευση, η λεγόμενη. Τι σημαίνει εργασιακή δέσμευση? Σημαίνει να θέλω να πάω στη δουλειά μου, να πηγαίνω ευχάριστα και να συνδέομαι θετικά με τη δουλειά μου. Οπότε αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, στο οποίο πολλές φορές οι εργοδότες δεν δίνουν την πρέπουσα σημασία και βαρύτητα για να μπορέσει ο εργαζόμενος να αισθάνεται όμορφα μέσα στο περιβάλλον και ότι η δουλειά του και η αξία του αναγνωρίζεται. Κυρία Ζιγούρη, κλείνοντας, τι θα προτείνατε να κάνουν οι ηγέτες ώστε οι επιχειρήσεις τους να λειτουργούν πιο αποτελεσματικά? Πιστεύω ότι η ηγεσία χρειάζεται μια πιο ανθρωποκεντρική προσέγγιση, έτσι ώστε ναι μεν να επιτυγχάνουν οι επιχειρήσεις αποτελέσματα, αλλά να δίνεται και η πρέπουσα σημασία και εστίαση στον παράγοντα άνθρωπο. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό οι ηγέτες να επικεντρώνονται στην ευημερία των εργαζομένων και έτσι λοιπόν εξασφαλίζουν και αποτελέσματα στην επιχείρησή τους, προάγουν μια κουλτούρα ανάπτυξης προόδου, αλλά εστιάζουν κιόλας και δίνουν σημασία πάρα πολύ και στην ψυχική υγεία των εργαζομένων.